Μεγάλης Νίκης έρχονται από όλο το Δήμο. Ο Δήμος δεν γυρίζει πίσω. Υπεύθυνα, δυναμικά συνεχίζουμε τον αγώνα μας. Με αξιοπρέπεια, με εμπειρία, με εντυμότητα, με συνέπεια. Φίλοι μου, υπάρχουν στιγμές στην πορεία των ανθρώπων και των κοινωνιών που καθορίζουν το μέλλον τους. Είναι φορτισμένες με ένταση και πάθος. Απαιτούν ευθύνη και περισυλλογή. Μπροστά σε μια τέτοια στιγμή βρισκόμαστε, μια ιστορική στιγμή. Όπως ιστορική θα είναι και η επιλογή σας, η σωστή επιλογή της Κυριακής. Η επιλογή που θα μας οδηγήσει εκεί που αξίζουμε, εκεί που ονειρευόμαστε. Θέλω από καρδιάς να σας ευχαριστήσω. Να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σήμερα εδώ, που είναι πράγματι ανεπαράληπτη, είναι συγκλονιστική. Μοιραζόμαστε, φίλοι μου, μαζί την αγάπη μας για τον τόπο, το πάθος για προσφορά, το πάθος για τις αξίες μας. Μοιραζόμαστε την πίστη μας στις άξιες φωνές, στις φωνές με συνείδηση, τους άξιους ανθρώπους που μπαίνουν μπροστά για να υπερασπιστούν τον ιερό τόπο μας, να δουλέψουν με ανιδιοτέλεια για αυτούς που αδυνατούν, για το κοινό καλό, με καθαρή σκέψη, με καθαρά χέρια. Αυτοί είστε, φίλοι μου, εσείς. Αυτοί είμαστε εμείς. Και αυτό δεν αλλάζει. Διότι την ποιότητα, φίλοι μου, δεν μπορεί να την επικαλείται κάποιος. Πρέπει να την υπηρετεί, να την αποδεικνύει καθημερινά με πράξεις. Η 8η Οκτωβρίου, φίλοι μου, τέτοιους ανθρώπους θα φέρει στο τιμόνι του Δήμου. Τέτοιες αξίες θα επιβραβεύσει. Η 8η Οκτωβρίου δεν είναι μια καθημερινή μέρα. Οι δημότες θα επιβραβεύσουν τη δύσκολη προσπάθεια που ξεκίνησε και έβαλε τις βάσεις για να συνεχίσουμε τη δημιουργική πορεία προς το μέλλον. Συνδημότες μου, τα μηνύματα στήριξης, τα μηνύματα συσπήρωσης που λαμβάνουμε τις τελευταίες ώρες είναι πρωτοφανή. Τους ευχαριστώ από το βήμα όλους. Ευχαριστώ και όλους εσάς. Μαζί ξεκινήσαμε τη μάχη για τον ιστορικό μας Δήμο. Μια μάχη για την αναβάθμιση της ζωής όλων μας. Μια μάχη με τις παθογένειες. Μια μάχη με κατεστημένες αντιλήψεις και πρακτικές του χθες, που πλήρωσε πολύ ακριβά ο τόπος. Και τα καταφέραμε. Το όραμά μας για ένα Δήμο αντάξιο της ιστορίας και των κατοίκων του γίνεται πράξη. Η υπευθυνότητα, ο δυναμισμός και η αποτελεσματικότητα είναι και θα είναι οι σημαίες μας. Σήμερα κορυφώνεται ο αγώνας για μια νέα δημιουργική πενταετία, για την προοπτική που έχουμε δρομολογήσει για το Δήμο. Σήμερα τελειώνει ο εκλογικός αγώνας, αλλά ανοίγει ένα καινούριο κεφάλαιο για τον τόπο. Φίλοι μου, αν κάτι πρέπει να ξεχωρίσω από τη δημοτική μας θητεία, είναι τα σημαντικά έργα που κάναμε. Είμαι περήφανος και ικανοποιημένος για όσα καταφέραμε. Οικοκυρέψαμε το Δήμο, δώσαμε αξία και κύρος στον ιερό μας τόπο. Η διαδρομή μας όμως δεν ήταν εύκολη. Κανείς δεν ξεχνά την πρόκληση του μεταναστευτικού, τα πλημμυρικά φαινόμενα. Κανείς δεν ξεχνά την υγειονομική και ενεργειακή κρίση. Κανείς δεν ξεχνά τη μειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο από την εφαρμογή της απλής αναλογικής. Τα εμπόδια που έβαζε μέρος της αντιπολίτευσης για μικροπολιτικά ωφέλη. Καθυστερούσαν αποφάσεις, καθυστερούσαν την πρόοδο των έργων. Παρ' όλα αυτά, με σκληρή δουλειά
εντιμότητα και αποφασιστικότητα καταφέραμε να αναμορφώσουμε τον Δήμο. Τα έργα που έγιναν αναβαθμίζουν τον τόπο, τη ζωή των δημοτών. Μεγαλώσαμε τις δυνατότητες, αλλάξαμε τα δεδομένα, δοκιμαστήκαμε και τα καταφέραμε. Αποδείξαμε ότι μπορούμε περισσότερα από όσα πίστευαν οι άλλοι για εμάς. Αποδείξαμε ότι μπορούμε παραπάνω από τις δυνατότητες που έχουμε. Φίλες και φίλοι, πιστεύουμε ακρόνητα ότι τα προβλήματα πρέπει να μας ενώνουν. Χρειάζεται τη συνεργασία πολλών φορέων για να επιληθούν. Νιώθουμε περήφανοι και δικαιωμένοι γιατί υπηρετήσαμε την ενότητα σε δύσκολους καιρούς. Αφήσαμε πίσω την μυσαλλοδοξία, τους ρεβαντσισμούς, τη μιζέρια για μια ανθρώπινη κοινωνία με ισοπολιτεία και ισονομία όπως μας αξίζει. Φίλες και φίλοι, τα προηγούμενα χρόνια εργάστηκα σκληρά και έντιμα με τους συνεργάτες μου για να πετύχουμε τους στόχους μας. Δεν επιδιώξαμε έργα βιτρίνας, βάλαμε ως προτεραιότητα τα μεγάλα έργα. Έργα που αποτελούσαν για χρόνια προεκλογικές υποσχέσεις. Στις μέρες μας λύθηκαν. Με αποφασιστικότητα, διαφάνεια και σκληρή δουλειά δημιουργήσαμε τις βάσεις για την ανασυγκρότηση του τόπου μας, για μια βιώσιμη ανάπτυξη. Με συντομία, για να μην σας κουράζουμε. Καταρχάς, κατορθώσαμε μετά από 12 χρόνια απραξίας των προηγούμενων διοικήσεων να λύσουμε το θέμα του χιτά. Εμείς απαλλάξαμε το Δήμο από τον εφιάλτη και την ομηρία των σκουπιδιών. Ίδρυυση Μεσολογγίου, ένα μακροχρόνιο πρόβλημα, μια σοβαρή υποδομή. Το έργο της αντικατάστασης του δικτύου ίδρυυσης εκτελείται και είναι το μεγαλύτερο έργο που έγινε ποτέ για την πόλη του Μεσολογγίου, που θα έχει άφθονο και ποιοτικό νερό. Εξυγχρονισμός βιολογικού ηνιαδών, επέκταση βιολογικού ετολικού. Τα πολυσυζητημένα μα τόσο σημαντικά έργα επιτέλους ξεκινούν. Εμείς τα ξεκινήσαμε και έρχονται φίλοι μου, έρχονται αυτά τα έργα να συμπληρώσουν τα έργα της Λιμνοθάλασσας ύψους περίπου 22 εκατομμυρίων, για τα οποία για πολλά χρόνια περίμεναν να αρχίσουν. Πιστέψτε με, από την πρώτη στιγμή το πάλευσα με κάθε τρόπο για να είναι αυτά τα έργα που θα δώσουν πνοή στη Λιμνοθάλασσά μας. Αγροτική οδοποιία σε όλο το Δήμο. Το ενδιαφέρον μας, φίλες και φίλοι, για τον παραγωγικό κόσμο του Δήμου, τους αγρότες, τους ψαράδες, τους κτηνοτρόφους, τον ημοδότη αυτών της οικονομίας μας ήταν και θα είναι μεγάλο, αληθινό και διαρκές. Στη θητεία μας θα παραδώσουμε πάνω από 50 χιλιόμετρα αγροτικών δρόμων. Ανάπλαση της εισόδου της πόλης. Το μεγαλύτερο έργο που δημοπράτησε ποτέ ο Δήμος μας, 10 εκατομμυρίων ευρώ, και αφορά την πολυπόθητη Ναπάκτου και Παπαδιομοντουπούλο. Ξεκίνησε και συνεχίζω. Το Open Mall που θα αναγεννήσει το εμπορικό κέντρο του Μεσολογγίου ξεκινά σε λίγες μέρες. Για την αντιπλημμυρική θωράκιση ξεκίνησε επίσης ένα μεγάλο έργο στο Μεσολόγγι, στον Άγιο Δημήτριο. Ολοκληρώνεται η ανακατασκευή του ανοιχτού θεάτρου μας στο λιμάνι. Πετύχαμε και υλοποιήσαμε την υπογειοποίηση της ΔΕΗ στην οδό Κύπρου. Διεκδικήσαμε την υπογειοποίηση στον δρόμο της Τουργίδας.
Ολοκληρώσαμε την ανάπλαση της κεντρικής πλατείας Μεσολογγίου. Δημοκρατήθηκε η συντήρηση του τείχους και των μνημείων στον κήπο των ηρώων. Φίλοι μου, όλοι αναγνωρίζουμε την αξία και τη δύναμη που έχει ο πλούτος της θάλασσας, της λιμνοθάλασσας. Γι' αυτό ετοιμάσαμε το στρατηγικό σχέδιο ανάπλασης του λιμανιού, το οποίο βρίσκεται σε φάση αδειοδότησης και την επόμενη ημέρα προχωράμε στην υλοποίησή του. Πρέπει επίσης να αναφέρω ότι για 8 μεγάλα έργα έχουμε εξασφαλισμένη τη χρηματοδότηση που συνολικά ξεπερνάει τα 5 εκατομμύρια ευρώ. Είναι τα χρήματα στο ταμείο. Έχουμε διαθέσιμες έτοιμες μελέτες για μεγάλα έργα, αλλά και παρεμβάσεις που θα πάρουν σάρκα και οστά στην επόμενη θητεία μας. Φίλες και φίλοι, σας υποσχεθήκαμε ότι θα νοικοκυρέψουμε το Δήμο και το κάναμε. Παραλάβαμε ένα ταμείο που τα χρηματικά διαθέσιμα δεν έφταναν για την πληρωμή των υπέρογκων οφειλών του. Αποπληρώσαμε 4 εκατομμύρια ευρώ για το Δήμο και το νομικά του πρόσωπα. Σήμερα, με το νοικοκύρημα που έχουμε κάνει, υπάρχουν πάνω από 6 εκατομμύρια στο Δήμο για τις τρέχουσες ανάγκες και υποχρεώσεις του Δήμου. Ήρθαμε με καθαρά χέρια και παραμένουμε με καθαρά χέρια. Κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει την εντιμότητα, την διαφάνεια και την χρηστή διαχείριση της Δημοτικής Αρχής. Ούτε καν οι πολιτικοί αντίπαλοι το τόλμησαν, ούτε καν προεκλογικά. Και αυτό σημαίνει πολλά. Δεν έχουν να μας προσάψουν τίποτα. Φίλοι μου, οι ανάγκες για τη βελτίωση της καθημερινότητας δεν θα σταματήσουν να υπάρχουν. Είναι ένας διαρκής αγώνας που τον κάνουμε με μεράκι, γιατί αγαπάμε τον τόπο, αγαπάμε τους ανθρώπους. Προσπαθήσαμε συστηματικά να είμαστε κοντά τους, στην εργαζόμενη μητέρα, στον άνεργο, στους πολύτεκνους, στα άτομα της τρίτης ηλικίας, τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Σταθήκαμε δίπλα στον παραγωγικό, εμπορικό και επιχειρηματικό κόσμο. Υποστηρίξαμε τη σωστή λειτουργία του νοσοκομείου. Στηρίξαμε την απέτηση των δημοτών να μην διασπαστεί η Μητρόπολη. Στο κομμάτι των εκδηλώσεων και του πολιτισμού πετύχαμε σημαντικό έργο. Αναβαθμίσαμε τις εορτές εξόδου μέσω του εμπλουτισμού τους με κύκλους μοναδικών εκδηλώσεων. Αναβαθμίσαμε τις εκδηλώσεις των Χριστουγέννων. Διοργανώσαμε μεγάλες συναυλίες. Αναδείξαμε τον αιώριο Ινιαδών. Ενισχύσαμε και καθιερώσαμε γιορτές τοπικών προϊόντων και τις μουσικές βραδιές σε όλο το Δήμο. Φίλες και φίλοι, τούτος ο ιερός τόπος χρειάζεται ανθρώπους άξιους, με μεράκι και διάθεση προσφοράς, που θα υπηρετούν τα ιδεώδη του. Πολλοί επικαλούνται την ιερότητά του, αλλά λίγοι την υπηρετούν. Γνωριζόμαστε καλά σε τούτο το αλωνάκι. Τους ξέρουμε καλά. Μας ξέρουν καλά. Σήμερα είναι πιο επίκαιρα από ποτέ τα λόγια του κορυφαίου Έλληνα στοχαστή Νίκο Καζαντζάκη. Οι αδύναμοι πάντα φωνάζουν και καυχιούνται. Οι δυνατοί σωπαίνουν και προχωρούν. Ναι, φίλοι μου, ναι. Μιλάμε για αυτούς που φωνάζουν, που ρήμαξαν τον τόπο, τον απαξίωσαν με τις πράξεις τους, που έβαζαν εμπόδια όταν παλεύαμε για να τον αναστήσουμε. Τους δειλούς που συκοφαντούν, κρύβουν το παρελθόν τους, δηλώνουν νέοι αλλά με παλιές πρακτικές. Για αυτούς που καυχιούνται, που τάζουν αδίστακτα,
τα πάντα στους πάντες, τους κουκουλοφόρους του διαδικτύου, για τους καιροσκόπους που είδαν τον τόπο να αναπτύσσεται και ξαφνικά ενδιαφέρθηκαν, για τους μικρόψυχους που στενοχωρήθηκαν για όσα πετύχαμε, γιατί ξεβολεύτηκαν. Ούτε μια καλή κουβέντα για τα τόσα έργα που έγιναν στον τόπο μας, σαν να μην τα ήθελαν. Ίσως τους χαλάσαμε τα σχέδια, ήθελαν τον τόπο λάφυρο. Εμείς σωπαίνουμε και προχωράμε. Σωπαίνουμε από σεβασμό στην ιερότητα του τόπου, στις θυσίες των προγόνων μας. Σωπαίνουμε γιατί μιλάμε με τα έργα μας. Σωπαίνουμε και προχωράμε αταλάντευτα στον δρόμο των αξιών και των αρκών. Σωπαίνουμε και προχωράμε μπροστά για να ολοκληρώσουμε το έργο μας. Φίλες και φίλοι, η προτροϊκή περίοδος εξελίχθηκε μέσα σε ένα ζωφερό και τοξικό περιβάλλον. Δυστυχώς ζήσαμε στιγμές που δεν τιμούν τον ιερό τόπο μας. Άνθρωποι που έχουν ευθύνες για την κατάδια του τόπου θέλουν τώρα να μας σώσουν. Μερικοί εφαρμόζουν τις ίδιες άθλιες πρακτικές του παρελθόντος. Τα ζήσαμε το 2019. Ακόμη δεν απολογήθηκαν για αυτές. Δεν τα ξεχνάμε, τους καταδικάσατε, αλλά ζητούν πάλι την ψήφο σας. Αδίστακτοι, αμετανόητοι, για να κάνουν τα ίδια. Με κατεδαφισμένα, με φθαρμένα υλικά, τι μπορείς να χτίσεις? Άλλοι με αναζωνία μας λένε ότι έχουν το μαγικό ραβδί. Θα γίνομαι, λέει, αυτόματα παράδεισος. Δεν μας λένε πώς και με ποιους. Ανεύθυνα και επικίνδυνα, φίλοι μου, πράγματα μπορούν να αντιπροσωπεύσουν περήφανους και έντιμους ανθρώπους. Γι' αυτό, φίλοι μου, οι εκλογές της Κυριακής αποτελούν ορόσημο για το μέλλον του Δήμου. Τα διλήμματα είναι ξεκάθαρα. Συνεχίζουμε με υπευθυνότητα, εντιμότητα, αποτελεσματικότητα μπροστά ή πάμε πίσω στο γκρίζο παρελθόν της παρακμής και της ανυποληψίας? Συνεχίζουμε με την αλήθεια, τη γνώση, το ρεαλισμό ή με την έπαρση, την υποκρισία και το ψέμα? Συνεχίζουμε με έμπειρος και αξιόπιστος στη διοίκηση του Δήμου ή με φαντασμένους σωτήρες? Φίλες και φίλοι, τα προηγούμενα χρόνια εγκατέλειψα τη ζωή μου για το σκοπό. Χάθηκα από τους δικούς μου ανθρώπους, από φίλους, για να εκπληρώσω το χρέος. Σκυμμένος πάνω από τα προβλήματα, δούλεψα σκληρά, μερόνυχτα, κάθε μέρα, όλα τα χρόνια. Δεν κρύφτηκα στα δύσκολα. Πάλεψα, διεκδίκησα, χωρίς να υπολογίζω το πολιτικό κόστος. Δεν δίστασα να συγκρουστώ για την αλήθεια, να τσαλακωθώ. Δέχτηκα πόλεμο, συκοφαντήθηκα, λιδωρήθηκα, στάθηκα όρθιος, άντεξα. Τα ψηλά βουνά, φίλοι μου, δεν έχουν ανάγκη. Προτίμησα, φίλοι μου, να είμαι ωφέλιμος παρά αρεστός. Επέλεξα να είμαι η λύση και όχι μέρος του προβλήματος. Στάθηκα δίπλα στους δημότες χωρίς διακρίσεις. Η ψυχή μας όμως είστε εσείς. Σε εσάς απολογούμαστε, σε εσάς οφείλουμε τα πάντα. Εσείς θα κρίνετε αν θα συνεχίσουμε. Και θέλουμε
Ναι, θέλουμε να μας κρίνετε αυστηρά, αλλά δίκαια για όσα κάναμε και για όσα ξέρετε ότι θα κάνουμε. Εσείς είστε οι θεματοφύλακες του τόπου. Φίλες και φίλοι, το έργο που κάναμε στο Δήμο είναι σημαντικό και μετρήσιμο. Όμως, στο σύντομο χρόνο της δημοτικής μας θητείας, που δεν ξεπερνά ουσιαστικά τα 2 χρόνια λόγω των ειδικών συνθηκών, μπορώ να πω με το χέρι στην καρδιά ότι αρκετά πράγματα δεν προλάβαμε να τα κάνουμε ή δεν μας άφησαν να τα κάνουμε. Οφείλω μια ειλικρινή συγγνώμη. Μια συγγνώμη γιατί δεν μπορέσαμε να κάνουμε περισσότερα. Γιατί δεν μπορέσαμε να σας αγκαλιάσουμε όλους. Φίλες και φίλοι, η δημιουργική μας πορεία στο Δήμο αποδεικνύει το πνεύμα συνεργασίας και την ομαδική δουλειά που κάνουμε μέχρι σήμερα. Γι' αυτό θέλω να ευχαριστήσω θερμά τους αντιδημάρχους, τους ενταλμένους συμβούλους, δημοτικούς και τοπικούς συμβούλους, προεδρία νομικών προσώπων, τους εργαζόμενους του Δήμου που δούλεψαν ακούραστα για να πετύχουμε τους στόχους μας. Με υπευθυνότητα και θάρρος ανοίξαμε όλα τα ζητήματα. Δεν τα κρύψαμε κάτω από το χαλί. Ο Δήμος αντιμετώπιζε και αντιμετωπίζει μακροχρόνια και σύνθετα ζητήματα. Πολλές φορές απαιτούν συνεργασίες με άλλους φορείς εξουσίας. Για την πρόοδο του έργου χρειάζεται ένας διαρκής αγώνας, διεκδίκησης και σκληρής δουλειάς. Ο αγώνας, φίλοι μου, το ξαναλέω, είναι μαραθώνιος. Δεν είναι εκατοστάρις όπως το βλέπουν αρκετοί που σας ζητούν την ψήφο. Όλοι γνωρίζουμε, φίλοι μου, τους ρυθμούς που κινείται το κράτος, την γραφειοκρατία. Όλοι γνωρίζουμε την υποστελέχωση των υπηρεσιών και κυρίως της τεχνικής υπηρεσίας. Όλοι γνωρίζουμε τις παθογένειες στο Δήμο. Μερικοί με την ολιγορία τους υπονόμευσαν την πρόοδο των έργων εξυπηρετώντας συγκεκριμένους σκοπούς που αποδεικνύονται σήμερα. Τώρα γυρίζουμε σελίδα. Στην επόμενη πενταετία θα στρέψουμε την προσοχή μας. Στην επόμενη πενταετία θα στρέψουμε την προσοχή μας στους εξής βασικούς άξονες. Καθημερινότητα. Η βελτίωση είναι μια δύσκολη και συνεχής προσπάθεια. Για να είμαστε όμως κρίσιμοι στους πολίτες, πρέπει να διευκολύνουμε την καθημερινότητά τους και να αναβαθμίσουμε την ποιότητα ζωής τους. Εξυγχρονίζουμε ακόμη περισσότερο την οργάνωσή μας για να μπορούμε να είμαστε πιο αποτελεσματικοί. Οι παρεμβάσεις που θα φέρουν τα έργα φωτισμού, το Smart City, τη μηχανοργάνωση του Δήμου, η περαιτέρω αναβάθμιση των αθλητικών χώρων, το κολυμβητήριο, η νέη παιδική σταθμή, ο εξυγχρονισμός των σχολικών μονάδων, η επέκταση των υπηρεσιών κοινωνικής υποστήριξης, κοινωνικό φροντιστήριο, φαρμακείο, συμβουλευτικά κέντρα, κέντρα ψυχολογικής υποστήριξης ευάλωτων ομάδων. Ο σχεδιασμός του Δήμου ώστε να είναι φιλόξενος σε ΑΜΕΑ, το Μητρό Εθελοντών και άλλες ακόμη δράσεις είναι αυτές που θα αναβαθμίσουν την καθημερινότητα των δημοτών μας. Προχωράμε στην υλοποίηση όλων των έργων που βρίσκονται σε εξέλιξη. Τις μελέτες που έχουν εγκριθεί και έχουν ενταχθεί σε προγράμματα. Διεκδικούμε την υλοποίηση έργων μέσα από συνεργασίες, όπως χωροθέτηση βιομηχανικού πάρκου, η διασύνδεσή μας με το Πλατιγιάλι και την Ιόνια Οδού και τον Κόγκο Χαλαζά, η διάσωση της γέφυρας κατοχής, τα γεφύρια υπολοιπού, ο καθορισμός χρήσεων γης, ο καθορισμός ολοκληρώνεται της Κήτης του Αχιλλώου και η παραποτάμια αξιοποίησή του, η ολοκλήρωση αντιπλημμυρικής θωράκισης της πόλης και όλου του Δήμου. Είναι ανάγκη
όχι μόνο των καιρών, αλλά κρούεται ο κόνδωρας του κινδύνου που πρέπει να έχουμε μπροστά μας σαν αυτή την κλιματική κρίση. Εδώ, φίλοι μου, μια ξεχωριστή αναφορά, παρουσιάζω το όραμά μας για την ενοποίηση των 3 δημοτικών διαμερισμάτων Μεσολόγγι, Ετωλικό, Ινιάδης. Αυτό που καθυστέρησε η πανδημία και θα γίνει τώρα. Αν δεν υπήρχε η πανδημία, θα είχε προχωρήσει νωρίτερα όλα αυτά τα οράματά μας. Είναι συγκεκριμένα η αναβάθμιση της επαρχιακής οδού Μεσολόγγι, Ετωλικό, Ινιάδης μέχρι το Νεοκόρι. Εκτός από τη συμβολική αξία, υπηρετεί την ασφάλεια των μετακινήσεων και χαράζει τον ορίζοντα της εξέλιξης των πόλεων μας. Το στοχεύουμε, θα το πετύχουμε. Επιμένουμε στην απεμπλοκή της Μαρίνας. Διεκδικούμε την παραχώρηση από το ελληνικό δημόσιο 6 σημείων περιοχών για την κάλυψη λειτουργικών αναγκών του Δήμου μας. Έχουμε ήδη κάλυπτες ενέργειες. Αφορούν στη δημιουργία σχολείου, κολυμβητηρίου και ξενοδοχειακών υποδομών που θα αξιοποιούν το ιαματικό απόθυμα με τη δημιουργία ειδικών μονάδων. Κυρίως θα εξυπηρετείται η τουριστική ανάπτυξη του τόπου. Είναι το μεγάλο μας στοίχημα. Με εξασφαλισμένες, φίλοι μου, τις απαραίτητες υποδομές και με όπλο την αξιοπιστία της Δημοτικής Αρχής, ευελπιστούμε και είμαστε βέβαιοι στην προσέλκυση επενδύσεων στον τόπο μας, που θα δημιουργήσουν θέσεις εργασίας για τους νέους μας. Στο επίκεντρο θα είναι το αναβαθμισμένο λιμάνι μας, η Τουργίδα, οι παραλίες Λούρος και Διόνι, η Γυμνοθάλασσα με τα νησιά της, τα νησάκια, τις πελάδες, η γαστρονομία, η μεγάλη και ζωντανή παράδοσή μας, η αρχαιολογική θησαυρή, οι θρησκευτικές μας παραδόσεις. Φίλοι μου, το 2026 πλησιάζει. Η επέτειος των 200 ετών από το ανεπανάληπτο ιστορικό γεγονός της εξόδου είναι ένας σταθμός ορόσημο για την πόλη και το Δήμο μας. Το Μεσολόγγι θα κληθεί να εκπέμψει το μήνυμα όχι μόνο πανελλαδικά, όχι πανευρωπαϊκά, αλλά παγκόσμια, και θα το κάνει γιατί το οφείλει σε εκείνους. Η αίσθηση του χρέους μας κινητοποίησε, μας καθοδήγησε να βρούμε λύση για το παλιό νοσοκομείο. Ο μεγάλος αυτός καημός για κάθε μεσολογγίτικη ψυχή, μόλις μια ανάσα από τον κήπο των ηρώων, το παλιό νοσοκομείο, φίλοι μου, παραχωρείται στο Δήμο. Η διάσωση και αξιοποίησή του εντάσσεται στο όραμά μας για την ενοποίηση των ιστορικών και πολιτισμικών χώρων που περιβάλλονται από το τείχος της ιερής μας πόλης. Ένα όραμα που παίρνει σάρκα και οστά, φιλοδοξεί να φιλοξενήσει μεγάλο μέρος των εμβληματικών δράσεων για τους εορτασμούς. Έχουμε ήδη βάλει τις βάσεις. Οι προετοιμασίες έχουν ξεκινήσει. Φίλες και φίλοι, σήμερα έχουμε κάθε λόγο να είμαστε αισιόδοξοι. Οι δυνατότητες τώρα πιο πολλές. Ο αγώνας μας όμως δεν σταματά. Ανεβάσαμε το πύχη ψηλά. Ανεβάσαμε και τις προσδοκίες. Συνεχίζουμε μαζί με άξιους, έμπειρους και δυναμικούς συνεργάτες από όλα τα μέρη του Δήμου μας. Είμαι ιδιαίτερα περήφανος για τους ανθρώπους που στελεχώνουν το συνδυασμό μας. Έχουν ήθος, ικανότητα
και πολλή όρεξη για δουλειά. Είναι καταξιωμένα άτομα κοινωνικά και επαγγελματικά. Ξεχωρίζουν για το έργο και την προσφορά του. Είναι πρόσωπα με ξεχωριστές διαδρομές, αλλά με κοινή αγωνία για το αύριο. Είναι άνθρωποι που αγαπάτε και εμπιστεύεστε. Το ψηφοδέλτιό μας συγκεντρώνει τις πιο δημιουργικές δυνάμεις του Δήμου. Ίσως το ποιοτικότερο ψηφοδέλτιο που έχει ο τόπος μας. Πού είναι? Είναι το ψηφοδέλτιο που θα μας χαρίσει τη μεγάλη νίκη την Κυριακή. Θέλω για άλλη μια φορά να τους ευχαριστήσω δημόσια για τη συμμετοχή τους, για τη μαχητικότητα και την σοβαρότητα που επέδειξαν σε όλη τη δύσκολη προεκλογική περίοδο. Στάθηκαν με αξιοπρέπεια απέναντι στις καθημερινές προκλήσεις του προεκλογικού λόγου και των χυδαίων προσωπικών επιθέσεων. Είναι τα αυριανά στελέχη που έχουν την ποιότητα και το σθένος να σηκώσουν το βάρος της ανασυγκρότησης του ιερού τόπου μας. Να ευχαριστήσω θερμά και τα στελέχη που δεν είναι υποψήφιοι ξανά για τις υπηρεσίες που προσέφεραν στην παράταξή μας. Είναι κοντά μας, μας στηρίζουν ενεργά στον αγώνα μας. Σας ευχαριστώ όλους θερμά και σας ευγνωμονώ. Φίλες και φίλοι, έφτασε η ώρα. Η ώρα που όλοι περιμένουμε. Η ώρα του πολίτη. Η ώρα των σημαντικών αποφάσεων. Ο κάθε πολίτης καλείται να κρίνει και να συγκρίνει πρόσωπα, διαδρομές, έργα, προγράμματα. Τώρα δεν υπάρχουν δικαιολογίες και λάθη. Αποφασίζουμε με κριτήριο το συμφέρον της κοινωνίας και του τόπου. Αποφασίζουμε για το μέλλον του Ιερού Δήμου, για το δικό σας, των παιδιών σας και των εγγονών μας, για το μέλλον των νέων ανθρώπων. Σας ζητώ ισχυρή εντολή για να συνεχίσουμε το έργο που ξεκινήσαμε. Σας καλώ να πάμε όλοι στη διάλυση την Κυριακή, να στηρίξουμε τη δημιουργική ανατροπή, την παράταξη των έργων, να φτιάξουμε το Δήμο των ονείρων μας, ένα Δήμο που θα σέβεται τον άνθρωπο, τις παραδόσεις και τις αξίες που κληρονομήσαμε. Έναν Δήμο πραγματικό, αντάξιο και ισχυρό, όπως επιβάλλεται στο σύγχρονο κόσμο. Σας καλώ να στείλουμε παντού το μήνυμα από άκρη σε άκρη του Δήμου. Πάμε για τη μεγάλη νίκη. Μια νίκη της αξιοπρέπειας, μια νίκη της αλήθειας, μια νίκη της κοινωνίας. Ο Δήμος δεν γυρίζει πίσω. Υπεύθυνα και δυναμικά συνεχίζουμε. Για το Μεσολόγγι, για το Ετωλικό, για τις Ιλιάδες, για όλα τα χωριά μας. Το Μεσολόγγι επέλεξε, δεν γυρίζει πίσω. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά για το δυναμικό παρόν σας, όχι μόνο σήμερα εδώ, αλλά και την Κυριακή στην Κάλπη. Να είστε καλά, συνεχίζουμε για το καλό του τόπου μας. Συνεχίζουμε γιατί αγαπάμε τον τόπο μας. Είμαστε εδώ για να προσφέρουμε στη νέα γενιά. Σας ευχαριστώ από την καρδιά μου. Να έρθουν κοντά μου όλοι οι συνεργάτες μου, οι συνοδοιπόροι μου, παρακαλώ να έρθουν πάνω όλοι οι συνοδοιπόροι μου σε αυτό το δημιουργικό ταξίδι δημιουργίας του τόπου.
Ενώνουμε την κοινωνία, αναπτύσσουμε τον τόπο μας, γράφουμε ιστορία. Αυτό είναι το πρώτο μέλημά μου. Αυτός είναι ο στόχος. Να είστε όλοι καλά. Σας ευχαριστούμε από τα κάτω της καρδιάς μας. Ο τόπος μας αξίζει πολλά και εμείς θα του προσφέρουμε πολλά. Σε όλους είμαστε μια αγκαλιά δημιουργίας. Ο τόπος χρειάζεται ανάπτυξη, χρειάζεται αγάπη και μεράκι και το διαθέτουμε. Να είστε καλά.